Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνάδελφοι, το όνομά μου είναι Αντώνης Καρκαβούρας, είμαι επαγγελματίας δημοσιογράφος 19 χρόνια στο ΜΕΚΑ και σε άλλα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αλλά επειδή θα αναρωτιέστε γιατί βρίσκομαι εδώ, είμαι εδώ καταρχήν ως φίλος του Παναγιώτη του Κόνσουλα και κατά δεύτερον σαν ενεργός πολίτης, όπως ενεργοί πολίτες είμαστε όλοι μας και εσείς φυσικά, ειδικότερα σε μια κρίσιμη εποχή για τον τόπο και εν προκειμένου από τη στιγμή που σε λίγους μήνες έχουμε δημοτικές εκλογές στις 18 Μαΐου. Πριν δώσω το λόγο στον Παναγιώτη τον Κόνσουλα για αυτή την συνέντευξη τύπου, να σας πω ότι τον Παναγιώτη τον γνώρισα πριν από μερικά χρόνια, όταν το πρώτο Λύκειο Βύρωνα κατέκτησε το παγκόσμιο πρωτάθλημα στο σχολικό, όπου είχα βρεθεί εκεί για να καλύψω το γεγονός σαν δημοσιογράφος και πέρα από τα υπόλοιπα χαρακτηριστικά του, πάντα τον χαρακτήριζε ένα ιδιαίτερο μεράκι, μια αμέριστη αγάπη για τον τόπο του, μια ανιδιοτελής διάθεση να προσφέρει στην τοπική αυτοδιοίκηση και στον τόπο στον οποίο γεννήθηκε και μεγάλωσε. Δίνω λοιπόν ευθύς αμέσως το λόγο στον Παναγιώτη τον Κόνσουλα και αμέσως μετά την τοποθέτησή του θα είναι στη διάθεσή σας για ερωτήσεις. Αντώνη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σου σήμερα εδώ, με τιμά ιδιαίτερα. Και αγαπητοί συνάδελφοι, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους τους εκπροσώπους των τοπικών μέσων ενημέρωσης. Να σας ευχηθώ και χρόνια πολλά, γιατί σήμερα γιορτάζετε, φαντάζομαι, περισσότερο. Η μέρα αγάπης εξάλλου. Σας κάλεσα εδώ σήμερα γιατί νομίζω ότι αυτός ο χώρος συμβολικά δίνει την εικόνα του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Βύρωνα, έναν χώρο τον οποίο υπηρετούμε και γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά τα τελευταία 12 χρόνια. Έναν χώρο που αποτελεί ένα αναπόσπαστο μέρος της ζωής μας για παραπάνω από 12 έτη. Θα τολμούσα να πω ότι για όλους εμάς εδώ, ο χώρος αυτός αποτελεί το σπίτι μας. Το σπίτι όσων ασχολούνται με τα κοινά του Δήμου Βύρωνα, με την καθημερινότητα της πόλης, με τα μικρά αλλά και μεγαλύτερα προβλήματα που βιώνουμε μαζί με όλους τους συνδημότες μας σήμερα. Σε αυτό το ταξίδι των 12 τελευταίων ετών, όπου είχα συνοδοιπόρους όλους τους εκλεκτούς δημοτικούς συμβούλους από όλες τις δημοτικές παρατάξεις εννοείται, περάσαμε όμορφες, περάσαμε και άσχημες στιγμές, εύκολες και δύσκολες καταστάσεις, όμως πάντα στο τέλος της ημέρας βγαίναμε με μια ευχαρίστηση από αυτή την αίθουσα, γιατί κάτι είχαμε συμβάλει, κάτι είχαμε προσφέρει ο καθένας ξεχωριστά, ο καθένας με τον τρόπο του και από τη μεριά του, βάζοντας ένα λιθαράκι σε ό,τι καλό έγινε σε αυτή την ιστορική πόλη του Βύρωνα τα τελευταία 12 χρόνια. Και βέβαια, ό,τι έχει γίνει θα καταγραφεί ιστορικά, στον ιστορικό του μέλλοντος και θα δειχθεί το τι ακριβώς εννοώ. Σήμερα λοιπόν και μέσα σε αυτή την τεράστια λέλαπα της οικονομικής κρίσης, μέσα από μια αυτοδιοικητική εμπειρία ζωής όλων αυτών των ετών, στην οποία ο λαός του Βύρωνα, οι δημότες του Βύρωνα μου έδωσαν το δικαίωμα να βιώσω από τη θέση του επικεφαλής της μείζωνος αντιπολίτευσης του Δήμου μας όλα αυτά που συμβαίνουν, διαπιστώνω την ανάγκη να προβληματιστούμε όλοι για το πού οδηγεί αυτή η κατάσταση, πού πάει η χώρα μας, πού οδηγείται η πόλη μας, μέσα σε ένα περιβάλλον και μια πολιτικο-οικονομική συγκυρία που δεν αφήνει τους συμπολίτες μας την κυριολεξία πλέον να αναπνεύσουν. Βλέπω γύρω μου έναν κόσμο κυριολεκτικά να συνθλίβεται. Το βλέπετε κι εσείς εξάλλου, πιστεύω. Υπό το καθεστώς μιας οικονομικής κρίσης για την οποία σίγουρα δεν ευθύνεται ο ίδιος. Βλέπω συνδημότες μας να έχουν την ανάγκη και να θέλουν να πάρουν το λόγο και πρέπει να τους δώσουμε το λόγο για να εκφραστούν και να μιλήσουν για την τραγική κατάσταση που έχει διαμορφωθεί γύρω μας και για όλα αυτά που συμβαίνουν και αφορούν τις ζωές όλων μας. Στις γειτονιές του Βύρωνα, ας μην γελιόμαστε, βλέπουμε τα προβλήματα της κρίσης να είναι εντονότερα από άλλες περιοχές. Πιστεύω ότι θα συμφωνείτε. Βλέπουμε να υπάρχουν αποτελέσματα των μνημονιακών πολιτικών και επιλογών που αφήνουν την ολοκληρωτική καταστροφή στο πέρασμά τους. Τα ζούμε καθημερινά πάρα πολύ έντονα, όλοι μας. Μέσα στην πόλη που γεννηθήκαμε, στην πόλη που μεγαλώσαμε και αγαπάμε και δεν μπορούμε σε καμία περίπτωση να στεκόμαστε αδιάφοροι στον κόσμο που καταδικάζεται σε μια μορφή ανθρωπιστικής κρίσης, με τα λουκέτα να μπαίνουν το ένα μετά το άλλο στα μαγαζιά, στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, αλλά ακόμα και στα σπίτια των συμπολιτών μας, με τη μορφή της έλλειψης βασικών αγαθών πλέον, της έλλειψης θέρμανσης πολλές φορές, ρευματοδότησης,
αλλά ακόμα και υδροδότησης σε αρκετές περιπτώσεις που έχουν πέσει στην αντίληψή μας. Άμεση λοιπόν υποχρέωσή μας και προτεραιότητα, ειδικά όσον ασχολούμαστε με τα κοινά, είναι να πέσει όλο το βάρος πλέον στις κοινωνικές υποδομές του Δήμου και να ενισχυθούν τα κοινωνικά ιατρεία, το κέντρο υγείας που όλοι γνωρίζετε, τα ΚΕΠ υγείας, όπως αυτό που θα δημιουργηθεί στο Βύρωνα σύντομα, και τους δημοτικούς παιδικούς σταθμούς, ώστε να δημιουργήσουμε δίκτυα κοινωνικής αλληλεγγύης που θα προσφέρουν στήριξη στις ευπαθείς ομάδες των συμπολιτών μας, μιας και ο πρώτος κανόνας που όλοι μάθαμε τα τελευταία 12 χρόνια μέσα σε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο είναι ότι ο Δήμος και το Δημοτικό Συμβούλιο με μπροστάρι τον Δήμαρχο πρέπει να κάνει και πρέπει και επιβάλλεται να αντιμετωπίζει τα προβλήματα που έχουν οι δημότες, γιατί αυτός είναι ο κυρίαρχος ρόλος του, ειδικά στις μέρες που διανύουμε. Παρατηρώντας λοιπόν όλες αυτές τις τραγικές εξελίξεις τα τελευταία 3,5 χρόνια, διαχωρίστηκα πολιτικά εγκαίρως. Διαχώρισα τη θέση μου από το 2010, αναλογιζόμενος την ευθύνη που φέρουμε όλοι μας αν παραμείνουμε αδρανείς και έρμεο των ορέξεων των συγκυβερνώντων και της Τρόικας που τους διοικεί, αναλογιζόμενος τις γενικότερες επιπτώσεις στην ελληνική κοινωνία, αλλά και ειδικότερα στον τρόπο που αντιλαμβάνεται τη λειτουργία της τοπικής αυτοδιοίκησης, τις οποίες φορτώνουν πλέον τα πάντα, αλλά χωρίς την αντίστοιχη συνοδεία ικανών πόρων για να μπορέσει να τα διαχειριστεί. Γι' αυτό τον λόγο πρέπει επιτέλους, και ήρθε η ώρα να πούμε ένα μεγάλο όχι σε αυτή την κατηφόρα και σε αυτό το διασυρμό που συμβαίνει στην ελληνική κοινωνία, αλλά και στην πόλη μας, η οποία έχει τις ανάλογες επιπτώσεις. Το όχι αυτό πρέπει να συνοδεύεται από ικανούς και άξιους ανθρώπους της τοπικής αυτοδιοίκησης, που και να θέλουν, αλλά και να μπορούν, έχοντας τη δυνατότητα και την εμπειρία να το πούν, και αυτό που θα πούν να το κάνουν πράξη, προκειμένου να δώσουν μια δύσκολη μάχη για τα επόμενα 5 χρόνια, όπως γνωρίζετε, για να κρατηθεί η χώρα μας, να κρατηθεί η πόλη μας, οι συνδημότες μας αλλά και η γειτονιά μας ψηλά, με ψηλά το κεφάλι. Αποτελεί λοιπόν επιτακτική ανάγκη να παραμείνουμε όλοι στη μάχη, αν ήταν δυνατόν ακόμα και ο απερχόμενος δήμαρχος, ξεπερνώντας τις προσωπικές πικρίες και εκατόρθεν λάθη του παρελθόντος, προκειμένου να ενώσουμε δυνάμεις όλοι μαζί, ώστε η πόλη μας να επιβιώσει και να ξαναπάει μπροστά. Το εύκολο για μένα προσωπικά θα ήταν να πάρω την απόφαση και να κάτσω στο σπίτι μου και να αποδεχθώ με κατεβασμένα χέρια όλες τις συνέπειες των καταστρεπτικών πολιτικών του μνημονίου που έπληξαν τη χώρα μας αλλά και το Δήμο μας, περιμένοντας απλώς τα χειρότερα. Όμως μετά από πάρα πολύ σοβαρή και όριμη σκέψη, αλλά δεν σας κρύβω και την παρότητα της εκατοντάδων φίλων συνδημοτών μας που συναντώ καθημερινά στις γειτονιές, που αγαπάνε εξίσου την πόλη μας όσο εμείς εδώ και θέλουν να παλέψουν μαζί μας, σήμερα δηλώνω παρόν. Δηλώνω παρόν στη μάχη επιβίωσης του Δήμου μας, στη μάχη για τον μέλλον των παιδιών μας, στη μάχη για την αλληλεγγύη και τη στήριξη των συνδημοτών μας, γιατί το οφείλουμε. Το οφείλουμε στα παιδιά μας, το οφείλουμε στις οικογένειές μας, αλλά πρώτα και πάνω απ' όλα το οφείλουμε στην πόλη μας. Αγαπητοί φίλοι, ο κύβος ερήφθη. Η ανεξάρτητη δημοτική κίνηση Βύρωνας Καθαρή Επιλογή είναι πάντα έτοιμη να δώσει τη μάχη των αυτοδιοικητικών δημοτικών εκλογών του Μαΐου, έχοντας πάντα κατά νου πως αυτή η αυτοδιοικητική της εμπειρία τα τελευταία 12 χρόνια μπορεί να φανεί χρήσιμη στην πόλη μας. Μπορεί να φανεί χρήσιμη στους συνδημότες μας αυτή τη δύσκολη χρονική στιγμή που χρειάζονται άμεσα τη φροντίδα και τη συμπαράστασή μας. Στη μάχη αυτή για την καθημερινότητα, την επιβίωση και τη συνέχεια του Δήμου μας, καλώ μέσα από αυτό το βήμα και μέσα από εσάς όλες τις δημοτικές παρατάξεις να δώσουμε ένα έντιμο προεκλογικό αγώνα χωρίς χτυπήματα κάτω από τη μέση, χωρίς ίντρικες και διαπλοκές, δεσμευόμενος παράλληλα πως εάν, προσέξτε, στο επόμενο διάστημα και πάντα σε εύλογο χρόνο πριν τις εκλογές του Μαΐου καταστεί δυνατό να υπάρχει μια ειλικρινής διάθεση κοινής συμπόρευσης όλων μαζί ή τουλάχιστον των περισσότερων δυνάμεων του Δημοτικού Συμβουλίου, αφήνοντας στην άκρη ό,τι πιθανώς μπορεί να μας χώριζε τα τελευταία χρόνια, θα είμαι ο πρώτος, και το δηλώνω, που θα δηλώσω παρόν, συμμετέχοντας ως εγγυητής στη συγκρότηση ενός ευρύτερου διαπαραταξιακού μετώπου, το επαναλαμβάνω, ενός ευρύτερου διαπαραταξιακού μετώπου, με στόχο την επιβίωση της πόλης μας απέναντι στις ανένσχυτες πολιτικές και τις άθλιες πρακτικές του μνημονίου, σηματοδοτώντας παράλληλα
τους τίτλους τέλους τους μέσα από τις αυτοδιοικητικές εκλογές στην ιστορική πόλη μας.